ακόμη. Βασικά θα ξεκινήσουμε μια καινούργια σειρά η οποία λέγεται Sky Grid. Είναι μια σειρά με survival που πρέπει να κάνουμε διάφορα πραγματάκια. Είναι φτιαγμένη από αυτόν τον Team YOLO, ναι, το channel στο YouTube. Εδώ πέρα αυτός έχει φτιάξει τα redstone blocks, τα commands. Εδώ πέρα αυτοί νομίζω οι builders. Ναι, τα αυτοί φτιάξαν τα νησιά. Και αυτοί εδώ πέρα δεν ξέρω ούτε καν τι κάνανε. Α, beta test. Αυτή ήταν η πρώτη που παίξαν το map δηλαδή. Έτσι. Ωραία. Έχω γίνει λίγο game mode να δω να δούμε τα command blocks. Το καθαρίζουμε και game mode 0. Minecraft. Συγγνώμη γι' αυτό, απλώς να ξεκινήσουμε full hunger. Stack. Row. Record war. Ούτε ξέρω. Απλά πάμε game mode 1. Δεν θα κάτσω να ψάχνω την ώρα, γι' αυτό θα πάρω ένα τέτοιο. Game mode 0. Sorry γι' αυτό. Λοιπόν, να πάω. Ωραία, και 3, 2, 1, πάμε. Ωραία, welcome to... Λοιπόν, ναι, αυτά είναι τα κάμου, ξέρετε αυτό. Λοιπόν, welcome. Να μου κάνει game mode update. Μου λέει ναι, μας λέει τι πρέπει να κάνουμε. Sky did, faced είναι να πάρουμε wood, το κάναμε. Και μας είπε αυτό το νησάκι λογικά. Και να φτιάξουμε ένα wooden pickaxe, δεν θα είναι δύσκολο. Λοιπόν, μας έχει βγάλει αυτό και το νησάκι, ωραία. Και ναι, τα βίντεο εδώ πέρα θα είναι 10 λεπτά, οπότε πρέπει να αρχίζω να προσέχω λίγο για να μην είναι τεράστια και πρέπει να μου παίρνει πολλή ώρα να ανεβάζω. Μπουμ! Και μας έβγαλε και εκείνο το νησί. Κάνουμε craft a furnace. Πάμε εδώ κάτω μάλλον τώρα. Αυτό που κάνω ξέρω εγώ, μερικοί τώρα θα με κράζετε. Μερικοί με κράζουνε επειδή σπάω το dirt, στο Skype λέω αυτό, εσείς δεν έχω ξαναδεί τέτοιο σχόλιο. Κάποιοι φίλοι μου στο Skype μου λένε γιατί σπάς το dirt με το pickaxe. Γιατί έτσι μ' αρέσει ρε. Ωραία λοιπόν. Πάμε να φτιάξουμε το furnace. Θα πρέπει να φτιάξω ένα τέτοιο pickaxe πάνω πρώτα, αλλά δεν πειράζει. Να εκεί πέρα. Ναι, και να πω λίγο. Αυτό σου βγάζει σιγά σιγά νησάκια. Συγγνώμη αν μου ακούγατε χάλια τόση ώρα. Σε βγάζει σιγά σιγά νησάκια. Ενώ παίζει, παράδειγμα, κάνεις τα quest που σου δει δίπλα. Και ξαφνικά boom, μπορεί να σου βγάλει όταν το κάνεις ένα νησί με ένα spawner. Τα spawner αυτά συνήθως έχουν παράδειγμα skeletons, διάφορα. Και στο όταν σκοτώνεις τα skeleton σου πετάνε διάφορα items. Παράδειγμα, αν σκοτώσω ένα skeleton μπορεί να μου δώσει παράδειγμα dirt να μεγαλώσω την πλατφόρμα. Μπορεί να σου δώσει τα πάντα δηλαδή. Όχι τα πάντα, σιγά σιγά που ανεβαίνει σε επίπεδο, σου δίνει λίγο πιο καλά πράγματα. Και ναι, αυτό. Α, έχω πέταλο τόση ώρα. Συγγνώμη αν ακούτε που κάτω είναι κάτι παιδιά και φωνάζουνε μπε μπε. Ωραία, φτιάξαμε και ένα sword. Φτιάχνουμε και ένα axe. Εσύ, Σπάρτα. Λοιπόν, περάσουμε πέντε τώρα με το Underside. Ναι, και είναι η πρώτη σειρά. Πήγα να κάνω και μια άλλη σειρά, απλώς δεν μου άρεσε και δεν θα την κάνω. Ήταν ένα map, δεν θέλω να μιλήσω τώρα γι' αυτό. Θα το πω αν είναι καμιά φορά πιο χαλαρά σε κάνα live. Γιατί θα έχουμε και live στο μέλλον. Κάτσε να μεγαλώσουμε λίγο εδώ πέρα το σημείο, γιατί δεν σπονάρει εύκολα. Πρώτον τι είναι, easy. Normal. Θα κάνουμε ένα χώρο γενικά. Και είναι πρωί, δεν έχει σπονάρει ούτε ένα ακόμη.
Θέλω να σπονάρει σκέλετον τώρα για να πάρω λίγα πράγματα, να σας δείξω λίγο τι κάνει. Όσοι ξέρετε το map, τώρα το map θα είναι λίγο βαρετό στην αρχή, δεν πειράζει. Και ναι, θα περιμένουμε λίγο. Βασικά θα περιμένω 2 λεπτά. Όχι, δεν θα είναι save εδώ πέρα να φεύγουμε. Πώς θα φεύγω? Από εδώ και από εδώ θα φεύγω. Έτσι και σπονάρει σκέλετος τώρα. Λοιπόν, σπόναρε. Δεν θες, δεν πειράζει. Πάμε να κάνουμε κάτι άλλο. Cook. Λέει cook a chicken. Ναι. Για να ψήσουμε κοτόπουλο πρέπει να περιμένουμε να σπονάρει το σπόνερ. Ωραία, θα περιμένουμε να σπονάρει το σπόνερ κάτι. Μα τι φταίει ρε φίλε. Μου φαίνεται ή σπάει αργά. Γιατί πιστεύω ότι σπάει πιο αργά από ό,τι πρέπει το pickaxe. Έχω ένα προαίσθημα. Πω... Κοίτα εδώ. Αχαριστία. Ωραία, πάμε εδώ πέρα. Παίζει να είναι και επειδή να είναι πρωί, παίζει να μην μπορούμε. Θα δούμε. Θα παίρνουμε λίγο ακόμη. Εν τω μεταξύ, όταν μου τελειώσει το wood, τι θα κάνω? Δεν ξέρω. Πρώτα να κάνουμε ένα chest. Και το base που θα κάνω εδώ πάνω, λέω εγώ. Λοιπόν, ωραία, θα παίξουμε. Αυτή τη σειρά την πήρε ιδέα από έναν άλλο YouTuber. Όσοι δεν θα πω ποιος είναι, γιατί δεν θέλω να υπάρχουν περίεργα σχόλια, αντιγραφέα και διάφορα. Μπορείτε βασικά να δείτε ποιος είναι, μπορείτε να πάτε στο YouTube κανάλι του. Βασικά, τι λέω τώρα, τα έχω χάσει γιατί βαριέμαι. Περιμένω να σπονάρει κάτι για να δραστηριοποιηθεί λίγο το βίντεο. Πω, και δεν θέλω να κόψω το βίντεο, θέλω να δείτε λίγο τι παίζει εδώ πέρα με το spawner, γιατί δεν θέλω να σπονάρει κάτι και να μην το δείτε. Λοιπόν, θα περιμένω λίγο και αν τέτοιο, γιατί περνάει και ο χρόνος και δεν έχω πολύ χρόνο να κάνω βίντεο. Έχω φτάσει ήδη στα 7 λεπτά. Συγγνώμη παιδιά, σε λίγο το κλείσω το βίντεο γιατί δεν μπορώ να κάθομαι να κάνω τόση ώρα upload. Ναι, και θα δείτε πολύ, αν με βάλουν σε κανένα SCP server θα βλέπετε πάρα πολλά βίντεο συνεχόμενα. Αυτό περιμένω τώρα, θα κάνω βασικά τώρα λίγα αρχικά βίντεο για να πάρω λίγα subs, να σας πω λίγο και τι κάνω τώρα. Και μετά να μπω σε ένα SCP server για να μπορώ να σας κρατήσω, να το πω έτσι, γιατί αυτό που κάνω τώρα είναι απλά μπαίνω, κάνω βίντεο και φεύγω. Και ναι, και τελείωσε. Δεν θέλω να κάνω μόνο αυτό, θέλω να αναπτυχθεί το κανάλι και να έχω να κάνω σειρές. Τώρα... Ηλίθιο. Ο ηλίθιο ζόμπι. Δεν ξέρω και σπονάρει. Μήπως πρέπει να το βάλω hard. Μην πέσεις κάτω. Θα πέθανε μόνο του. Κούκα chicken. Πώς το κάνω αυτό, αφού δεν έχω... Μα μήπως έχω... Κάτσε κάτι κατάλαβα τώρα. Λες να είναι καλύτερα. Θα το κάνω λίγο νύχτα να δω τι παίζει. Time set 0. Όχι. Night. Γιατί δεν γίνεται να μην σπονάρει τίποτα. Όπα, κάτι έχει γίνει τώρα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Πάντως δεν υπάρχει ήλιος ή μου φαίνεται. Ειλικρινά δεν ξέρω τι συμβαίνει τώρα. Κάτι έχει, παιδιά, κάτι έχει γίνει τώρα. Δεν γίνεται να μην έχει ήλιο. Κάτι παίζει. Γιατί δεν σπονάρουνε ρε φίλε, τι δεν καταλαβαίνω. Τι έγινε. Πώς το κάνει τίποτα αυτό. Είναι σκοτάδι εδώ πέρα, μήπως να κλείσω. Α, εντάξει παιδιά, εντάξει.
Δείτε, λοιπόν, αφού κλείσαμε, να, σκοτώσαμε πρώτον αυτό. Α, τώρα δεν βλέπω τίποτα. Και μας έδωσε πάρουμε ένα skeleton dirt. Είδατε, καταλάβετε τώρα μάλλον τι κάνουν αυτά σκελετοί. Ωραία, σας έδειξα λίγο τι κάνουν εδώ πέρα. Κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο, γιατί, συγγνώμη, βασικά δεν έχω τόσο χρόνο να κάνω το upload. Συγγνώμη, αλλά τα βίντεο θα βγαίνουν 10 λεπτά. Ναι, και θα κλείσω το βίντεο. Συγγνώμη αν ήταν λίγο πολύ βαρετό. Θα φροντίσω να μην ξαναγίνει αυτό. Ο λόγος που είναι τώρα δεν έχω πολύ διάθεση να κάνω βίντεο. Και απλά έπρεπε να ανεβάσω γιατί το έχω υποσχεθεί. Και ναι, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Αν θέλετε να γίνετε μέλος στο κανάλι, κάντε ένα subscribe. Ήμουν ο Crazy Pro Gamer και τα λέμε.